Λοιπόν, τώρα που έχουμε την προσοχή σας, ξεκινάμε. Καλώς ήρθατε στην τρίτη ημέρα του Gastronomy Lab, η οποία έχει εκπληκτική θεματολογία και σήμερα, όπως και τις δύο προηγούμενες μέρες. Ξεκινάμε πολύ δυνατά. Έχουμε καλεσμένους το ξενοδοχείο Ritz από το Παρίσι και το σεφ Jérôme Cointre, ο οποίος θα μας παρουσιάσει An Illusion to Ernest Hemingway. Όποιος δεν γνωρίζει ποιος ήταν ο Hemingway, ένας συγγραφέας, ο οποίος τα έπινε παλιά τη δεκαετία του 70-80 εκεί στο Ritz και σήμερα το μπαρ του ξενοδοχείου Ritz ονομάζεται Hemingway. Οπότε θα κάνει ο σεφ ένα Bloody Mary, το οποίο θα τρώγεται. Δεν θα πίνετε, θα τρώγεται. Και θα κάνει και μία συνταγή με θαλασσινά, με ένα ασιατικό touch, όπως το λέει. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, το ξενοδοχείο Ritz, μιλάμε για το θρυλικό ξενοδοχείο Ritz, έτσι. Μεγάλη ιστορία, από πολλές δεκαετίες. Ιδιοκτησία του Αλφαγέτ, ο οποίος έχει και τα Harrods, έχει και τα Λαφαγέτ στο Παρίσι. Είναι από εκεί που έφυγε η γνωστή ιστορία, όχι τόσο ωραία, με την Νταϊάννα που έφυγαν από το ξενοδοχείο, την πριγκίπισσα. Οπότε μέσα στο ξενοδοχείο υπάρχει η σχολή École Ritz Escoffier. Και γιατί είναι αυτή η ονομασία? Γιατί ο γνωστός στη γαστρονομία Αύγουστος Escoffier ήταν ο πρώτος σεφ του ξενοδοχείου, ο οποίος άνοιξε το ξενοδοχείο αυτό. Μιλάμε για ένα θρύλο, όπως και το ίδιο το ξενοδοχείο. Το όνομα Ritz ήταν του πρώτου ιδιοκτήτη του ξενοδοχείου, γι' αυτό και η σχολή ονομάζεται École Ritz Escoffier. Είναι η πρώτη μου συνεργασία ήταν με τη σχολή αυτή το 2004, η οποία εξακολουθεί να τρέχει μέχρι και σήμερα. Και για να πάρετε έτσι να σας δώσω λίγο essence Παρισιού και essence Ritz, ας δούμε λίγο το πρώτο βίντεο που έχουμε για να καταλάβετε τι εστί, λίγο έτσι, να πάρετε μια εικόνα και μια ιδέα. Αυτό είναι το ξενοδοχείο. Όσο έχετε πάει, ξέρετε ότι με το πρώτο βήμα που μπαίνεις μέσα, νιώθεις ότι μπαίνεις σε μια άλλη εποχή, μπαίνεις σε κάτι ιδιαίτερο. Υπάρχουν τα vibe αυτά τα οποία σου έρχονται, τα οποία τα εκπέμπει το ίδιο το ξενοδοχείο. Αν δεν έχετε πάει, σας το προτείνω. Απλά μπείτε μέσα και θα καταλάβετε τι εννοώ. Στην παρέα μας έχουμε την κυρία Γιούλη Φερνάντες, η οποία είναι υπεύθυνη της σχολής, École Ritz Escoffier, και τον σεφ Jérôme Cointre, ο οποίος θα συνοδεύσει μαζί μας. Please, σεφ, ας δώσουμε ένα χειροκρότημα στο stage. Thank you. Γιούλη, it's an honor to have you here, one more year again. Πέρσι είχαν έρθει επίσης με το ζαχαροπλάστη, τον Μάρτιν Μιλουέτ, και είχαν κάνει ένα εκπληκτικό γλυκό. Σήμερα είπαμε να δοκιμάσουμε κάτι πιο αλμυρό, το οποίο θα έχετε και την ευκαιρία να το δοκιμάσετε κι εσείς. Okay, thank you very much, Harry. Thank you to Gastronomy Essentials. So it's a pleasure to meeting you today. My name is Julie Fernandez. I'm the sales manager of the École Ritz Escoffier. So I guess Harry has already introduced the school. We are located in the heart of the Ritz Paris. So it's important to know that the Ritz Hotel, it doesn't make part of the group Carlton. Sometimes people think it's a Carlton Hotel, but it's an independent hotel, a family-owned hotel. And the school exists since 1988. So we are celebrating our 36th anniversary this year. And since then, we've been teaching gastronomy to people all around the world. We teach culinary, we teach pastry. We have students coming from all over the world. The main countries that come to our school are South Korea, United States, Japan, Mexico, Brazil.
we have the chance to have people from Greece coming once a year with Harry to follow master classes with our chefs. So if you have the chance to come to Paris, please come to see us. The Hotel Ritz is ready to welcome you all. Thank you, Harry. Ο βοηθός του σεφ σήμερα θα είναι ο Θέμης Οικονομίδης, απόφοιτος από την σχολή, και πραγματικά όποιος θέλει να δει τα προγράμματα ή να μάθει περισσότερες πληροφορίες, ό,τι θέλετε να σας στείλω να δείτε από τα προγράμματα, από καταλόγους, διαμονές κτλ. Αν σκέφτεστε να ακολουθήσετε κάποιο πρόγραμμα εκεί, με χαρά έτσι να σας τα στείλω στο email. Τώρα, ο σεφ λοιπόν για την επόμενη ώρα θα παρουσιάσει, όπως σας είπα, ένα Bloody Mary το οποίο θα τρώγεται και δεν θα πίνετε. Το ξενοδοχείο, πρώτα απ' όλα το Hemingway, έχει το πιο νομίζω ακριβό κοκτέιλ που υπάρχει στον κόσμο. Υπάρχει ένα κοκτέιλ το οποίο έχει 1.500 ευρώ. Πραγματικά δεν είχα ποτέ τη δυνατότητα καν να το δω. Είναι για άλλα βαλαντία αυτά. Αλλά το έχω ακουστά ότι έχει ένα ποτό το οποίο έχει 1.500 ευρώ. Chef, we are ready to start. Okay. Η μετάφραση θα την κάνει ο Θέμης στα Harry. ελληνικά για να καταλαβαίνετε απ' όλα. Bonjour tout le monde. Donc aujourd'hui, je vais vous présenter deux recettes. Harry vous a déjà expliqué. Θα κάνουμε δύο συνταγές σήμερα, όπως εξήγησε και ο Χάρης. Donc c'est un clin d'œil à Ernest Escoffier, Είναι συνταγές από τον Εσκοφιέ. qui a passé beaucoup de temps au Ritz. Ο σεφ ήταν πολύ καιρό στο Ρίτσο ξενοδοχείο. Et j'ai voulu revisiter un grand classique des cocktails. Αυτή η συνταγή είναι μια έτσι κλασική συνταγή που ήθελε να την ξαναφτιάξει ο σεφ. Donc j'ai revisité un Bloody Mary Οπότε έκανε το Bloody Mary. en gardant tout ce qui est cliché du Bloody Mary, la vodka, le céleri, la tomate, mais qu'on puisse le manger. Θέλει ο σεφ να χρησιμοποιήσει το σέλερι, τη βότκα και τέτοια υλικά, τα οποία έχει μέσα το κοκτέιλ, αλλά να το φάμε αυτή τη φορά. Donc on va commencer. Donc Και ξεκινάμε. pour cette recette, j'ai utilisé de la tomate cœur de bœuf. Θα ξεκινήσουμε τη συνταγή με αυτή την ντομάτα, την οποία την έχουμε κόψει σε κομμάτια. Et j'ai commencé par retirer la peau Έχουμε βγάλει τη φλούδα από την ντομάτα. et je l'ai mis à mariner. Donc je l'ai mis à mariner avec un peu de soja pour la saler, de sauce soja, ce qui lui apporte un petit goût salé, un petit goût umami aussi. Οπότε την έχουμε κόψει και την έχουμε μαρινάρει από χθες εμείς με σόγια σος. Et ensuite, j'ai préparé une autre tomate que j'ai gélifiée, dans laquelle j'ai rajouté le tabasco et l'assaisonnement. Donc tout ce qui est en relation avec le Bloody Mary. Και μετά με το χυμό της ντομάτας έχουμε ετοιμάσει ένα τζέλ, στο οποίο βάλαμε και άλλα υλικά. Ensuite, j'ai fait la même chose avec le céleri, dans lequel j'ai rajouté, donc j'ai fait un jus de céleri gélifié, dans lequel j'ai mis la vodka, Κάναμε και ένα τζέλ με το σέλερι. bien chargé en vodka pour qu'on ait bien le goût. Έχουμε βάλει αρκετή βότκα και σε αυτό. Et ensuite, j'ai préparé comment on appelle ça, Poudre. une croûte, mais légère, quelque chose que j'ai fait avec du sésame. Έχουμε ετοιμάσει μια πούδρα στην οποία έχουμε βάλει σουσάμι. J'ai torréfié du sésame et j'ai fait sécher des feuilles de livèche. Donc la livèche, c'est une sorte de céleri. Hein, c'est un céleri sauvage. Έχουμε αφυδατώσει ουσιαστικά κάποια φύλλα τα οποία είναι από το φυτό λοβάζ. Πάνω κάτω είναι σαν το σέλερι. Donc je l'ai déshydraté complètement et ensuite je l'ai mixé avec le sésame torréfié et je l'ai assaisonné. Και όταν αφυδατωθεί το κάνουμε μίξ με σουσάμι και έχουμε βάλει αλάτι πιπέρι. Ensuite, j'ai gardé les feuilles du céleri, les feuilles jaunes du céleri, qui vont me servir à la finition et à la décoration de l'assiette. Et j'ai aussi
comment dire, j'ai réutilisé les pots tomates que j'ai déshydratés qui vont me servir aussi à la présentation, à la finition de l'assiette. Ουσιαστικά έχουμε κρατήσει εδώ τα φύλλα από το σέλερι για την παρουσίαση. Το ίδιο έχουμε κάνει και με τις φλούδες της ντομάτας, τις οποίες τις έχουμε αποφλιώσει και τις έχουμε αφυδατώσει και αυτές. Donc, on va commencer par redresser cette tomate. Donc, on va la prendre et on va la déposer sur une plaque ou sur une grille. Et on va la recouvrir. On va bien la recouvrir avec la poudre de livèche. C'est le gel. Thank you. Donc on n'hésite pas, hein, il faut quand même amener ce côté céleri aussi. Ουσιαστικά έχουμε ξεκινήσει, έχουμε βάλει να κάνουμε την παρουσίαση της συνταγής. Έχει βάλει ο σεφ την ντομάτα και από πάνω την πούδρα. Donc la tomate, on l'a quand même bien fait mariner. Hein. Minimum, c'est une demi-heure, mais je l'ai préparé hier et je l'ai laissé mariner une bonne heure. Εμείς την έχουμε ετοιμάσει από χθες την ντομάτα, αλλά το λιγότερο θα μπορούσε να είναι μισή ώρα η μαρινάδα. Une fois qu'on a déposé notre tomate dans l'assiette, on va venir avec le gel de tomate et le gel de céleri. Και αμέσως μετά βάζουμε το τζέλ της ντομάτας που εξηγήσαμε προηγουμένως και το τζέλ από το σέλερι. Donc là, le gel de tomate, il est très épicé. Στο οποίο έχουμε βάλει αρκετά αρώματα, έτσι λίγο καυτερό. Et on vient faire la même chose avec le gel de céleri à la vodka. Και συνεχίζουμε με το τζέλ του σέλερι που έχει βότκα μέσα. Alors c'est pareil, il y a beaucoup de vodka dans le gel de céleri. Il faut vraiment que ça ait goût de vodka. Όπως είπαμε, έχει αρκετή βότκα μέσα. Et enfin, on va terminer avec des pousses. Donc on va mettre les feuilles de céleri. Θα βάλουμε τα φύλλα από το σέλερι, θα βάλουμε και κάποια άλλα λουλουδάκια για ντεκόρ και θα χρησιμοποιήσουμε και αυτά που είπαμε, την ντομάτα την αφαιρετωμένη, τη φλούδα. Donc le céleri, c'est à la fois le décor, mais c'est aussi le goût. Hein. Είναι και, το σέλερι μας δίνει και το ντεκόρ, αλλά και την γεύση που χρειαζόμαστε. Donc dans cette assiette, on retrouve tous les codes du Bloody Mary. Οπότε Céleri, σε αυτό το πιάτο έχουμε ντομάτα. όλες τις γεύσεις που έχει ένα Bloody Mary ως κοκτέιλ. céleri, tomate, Σελέρι, ντομάτα, épices, τα καρικεύματα ουσιαστικά et la vodka, bien sûr. και φυσικά τη βότκα. Donc c'est un plat qu'on peut décliner soit en amuse-bouche pour démarrer un repas, Αυτό το προσφέρουμε σαν, soit comme une entrée. μπορούμε να το προσφέρουμε και σαν αμουσμπούς στην αρχή και σαν ορεκτικό, σαν πρώτο πιάτο. C'est un plat où on ne jette rien. On a tout utilisé. On n'a rien jeté. Δεν πετάμε τίποτα και όλα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Όπως βλέπετε, τα φύλλα, την ντομάτα που έχουμε κρατήσει. On a utilisé la peau, on l'a récupérée, on l'a fait sécher. Έχουμε κρατήσει τη φλούδα της ντομάτας και την έχουμε αφυδατώσει. Les feuilles de céleri, on les a gardées
des tiges, on a fait le jus. Με το σέλερι που κάναμε τον χυμό, αλλά κρατήσαμε και τα φύλλα του ώστε να μην πάει τίποτα χαμένο. Και τώρα για το τέλος θα βάλουμε κάποια λουλουδάκια για το χρώμα. Alors, là, j'ai une fleur de pensée. Normalement, je mets soit des fleurs d'ail, soit des fleurs comment ça s'appelle? De coriandre. Yes. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ό,τι άλλο θέλουμε, όπως φύλλα από μαϊντανό, από κολιάνδρο. Donc, on va s'arrêter là. Οπότε για το πρώτο, για την ντομάτα, το Bloody Mary, είμαστε έτοιμοι. Et voilà. Donc ça, c'est notre premier petit plat avec un très beau clin d'œil à Ernest Hemingway. C'est à la fois visuel et très goûtu. Οπότε αυτό είναι το πρώτο μας πιάτο. Αυτή είναι η ντομάτα Bloody Mary, που είναι πολύ ωραίο εμφανισιακά, είναι πολύ ωραίο ορεκτικό. Voilà, donc on va vous faire déguster quelques... Ωραία, ναι, μπορείτε σιγά σιγά να δοκιμάσετε. Τα έχουμε δώσει στο ψυγείο. Το πιάτο θα το δώσουμε για τη φωτογραφία. You're welcome. Donc, OK. Thank you. Bon. Donc on va passer à la deuxième recette. Donc c'est une recette à base de céphalopodes. Donc on a du poulpe, de la sèche et des encornets. Λοιπόν, τώρα έχουμε δεύτερη συνταγή. Θα ξεκινήσουμε
με το ταρτάρ ουσιαστικά που θα κάναμε, το οποίο είναι με χταπόδι, με σουπιά και με καλαμάρι. Donc c'est une recette très iodée. Hein, on va accompagner avec des salicornes, Θα χρησιμοποιήσουμε σαλκόρνια, un crumble au sarrasin. εδώ έχουμε κάνει ένα crumble από χθες, το οποίο έχει αλεύρι σικαλής, αλεύρι... C'est un crumble salé, auquel on a remplacé le sucre par du fromage. Donc je l'ai remplacé par du parmesan. Αντί να βάλουμε ζάχαρη, έχουμε βάλει παρμεζάνα. C'est ce qui lui permet en fait de garder la consistance du crumble. Και θέλουμε να έχει αυτή την υφή του crumble. Et après, c'est la même recette qu'un crumble sucré. Και γενικά είναι η ίδια συνταγή όπως κάθε crumble. Donc on aura le crumble, le poulpe, la sèche sautée. J'ai fait aussi une chips légère de tapioca. Donc ça, c'est très simple à réaliser. Je l'ai fait cuire mon tapioca dans de l'eau, ou on peut le faire cuire aussi dans du fond, hein, auquel j'ai rajouté de la poudre de... Comment on appelle ça? Έχουμε βάλει την πούδρα, έχουμε κάνει την ταπιόκα. J'ai oublié le nom. Τσαρκόλ. Ça arrive. Έχουμε βάλει την ταπιόκα μαζί με νερό και το χρώμα το έχει πάρει από άνθρακα που έχουμε βάλει, πούδρα άνθρακα. Il faut bien l'assaisonner avant de le faire cuire. On assaisonne bien l'eau. Ensuite, on fait cuire jusqu'à temps que ça devienne très épais. Si c'est s'il y a trop de liquide, on peut le passer à travers un chinois pour retirer un petit peu. Et ensuite, on l'étale sur un silpat et on va le faire déshydrater complètement jusqu'à temps qu'il soit complètement sec. Ουσιαστικά τι έχουμε κάνει για την ταπιόκα? Έχουμε βράσει την ταπιόκα με λίγο νερό και με τη μαύρη πούδρα. Et ensuite, quand c'est bien sec, on peut le casser et on le fait frire dans une huile assez chaude. Et en fait, il se réhydrate, il gonfle. Το έχουμε απλώσει μετά το μείγμα, όταν βράσει τα ταπιόκα, το έχουμε απλώσει σε ένα σιλπάτ και το έχουμε βάλει στο φούρνο να αφυδατωθεί εντελώς. C'est très léger et très croquant. Είναι αρκετά τραγανό. Et on accompagnera ça avec une sauce tartare au siphon que j'ai un peu changé la recette, dans lequel j'ai mis un peu de saké. Και θα κάνουμε μια σως ταρτάρ που θα βγει από το σιφόν που έχουμε εδώ. Et pour rester dans le thème océan, mer, j'ai rajouté du phytoplancton. Donc ça lui donne un petit côté, un petit goût d'algue. Και έχουμε βάλει φυτοπλακτόν, το οποίο θα δώσει μια ιδιαίτερη γεύση. Donc on va commencer par s'occuper à faire sauter notre sèche et notre με τα ψάρια. soupion. De l'huile d'olive, olive oil. It's working. Donc la sèche, je l'ai taillée avant. Ça chauffe. C'est bon. Το καλαμάρι το έχουμε κόψει από πριν, το έχει χαράξει ο σεφ, έτσι ώστε να πάρει ένα συγκεκριμένο σχήμα, το οποίο θα το δείτε αργότερα. Τομάτι. Okay.
Donc on va vite, rapidement faire sauter ça. Οπότε έχουμε βάλει ελαιόλαδο στο τηγάνι και απλά το σοτάρει ο σεφ. Thank you. Donc on fait d'abord bien sauter tous nos ingrédients. Όλα μας τα υλικά θα τα σοτάρουμε. Θα δείτε οι γραμμώσεις που έχει κάνει ο σεφ μας δίνουν αυτό το πολύ ωραίο σχήμα. Donc on donne une belle couleur. Bon, Δίνουμε ωραίο χρώμα. Ok. Et enfin, on va terminer avec le poulpe. Το επόμενο είναι το οχταπόδι. Donc le poulpe, on l'a pré-cuit, bien sûr. Ουσιαστικά για το οχταπόδι τι κάναμε, το Là, on a βράσαμε juste à le réchauffer. με νερό για 1,5 ώρα. Με φύλλα δάφνης, με θυμάρι, με πιπέρι. 1,5 ώρα και τώρα απλά το ξαναζεσταίνουμε. Et enfin, on va terminer en faisant sauter les salicornes. Και εδώ έχουμε τα σαλικόρνια, τα οποία θα τα σοτάρουμε και αυτά. Δεν τα έχουμε μαγειρέψει καθόλου. Αλάτι. Alors, j'ai volontairement pas mis de sel, parce que ce sont des produits qui sont très iodés, très salés par eux-mêmes, donc s'ils n'en ont pas besoin.
Έχουν ήδη αρκετό αλάτι, έχει βάλει ο σεφ μόνο ελαιόλαδο. Donc on les fait bien revenir. Et on va se dépêcher de dresser. You make the same. Now you make the same? Please. Clean. Donc on va passer à notre dressage. Θα συνεχίσουμε με το να στήσουμε το πιάτο. Donc on a notre crumble. Βάζουμε στην αρχή το crumble. Της παρμεζάνας, όπως είπαμε. Ensuite, on va ajouter les salicornes. Συνεχίζουμε με τα σαλικόρνια. Συγγνώμη, το πράσινο, τα σαλικόρνια. Σαλικόρνια, ναι. Les salicornes, c'est une plante Είναι ένα φυτό qui pousse au bord de la mer, dans les prés juste. En fait, c'est toute la saveur de l'iode, toute la saveur de la mer se retrouve dans cette plante. Όλη τη γεύση που έχουμε από τη θάλασσα το παίρνουμε από τα σαλικόρνια ουσιαστικά. Συνεχίζουμε με το χταπόδι. On va terminer avec un petit peu de persil Εδώ έχουμε μαϊντανό, τον οποίο τον έχουμε τηγανίσει. pour le côté Τα φύλλα crunchy. του. Και εδώ έχουμε την σως ταρτάρ σε σιφόν που έχει κάνει ο σεφ. On met la sauce. Et on va terminer avec la Και τέλος, με την ταπιόκα. Ξεκινήσουμε. Et encore, on rajoute une petite herbe. Donc ça, c'est de la bourrache. Et ça apporte encore un petit côté iodé.
Πρώτο αυτό. Voilà. Si ça tombe. Oui, c'est terminé. It's okay. Voilà. Donc ça c'est Και αυτό είναι Terminé. έτοιμο. donc voilà notre assiette de la mer. Αυτή είναι η Merci beaucoup. εκδοχή του σεφ για, Donc on va vous en préparer quelques-uns. για τα ψαρικά. Voilà. Θα αρχίσουμε να σας ετοιμάζουμε και εμείς τώρα για να δοκιμάσετε Vous puissiez déguster. και να μας πείτε τη γνώμη σας. On y C'est va bon, chef? C'est bon. Voilà. I take the plate. Voilà. Merci beaucoup. On va les aider. Yes. Οπότε θα σας ετοιμάσουμε τώρα και εμείς για να δοκιμάσετε. Je vais sauter un petit peu.